Θύμησες. Τουρκική εισβολή 1974. Τι να θυμηθώ. «15 Ιουλίου του 1974 ήταν το πραξικόπημα. Έγινε. Ξυπνήσαμε πρωί με τις σιρήνες. Θυμάμαι το πρωινό εκείνο, όταν ήχησαν οι σιρήνες, σταμάτησε να εκπέμπει το ραδιόφωνο της Κύπρου και αμέσως άρχισε η εκπομπή στρατιωτικών εμπατηρίων. Και ήταν το μήνυμα ότι η Εθνική Φρουρά οργάνωσε πραξικόπημα στη Λευκοσία με στόχο να σκοτώσει τον Μακάριον. Είχε περικυκλώσει το Προεδρικό Μέγαρο και την Αρχιεπισκοπή. Ευτυχώς ο Μακάριος με τη βοήθεια της φρουράς του μπόρεσε να διαφύγει τη σύλληψη και την εκτέλεση, όμως το πραξικόπημα επιβλήθηκε. Ελληνικέ Κυπριακέ λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Δεν είμαι νεκρός. Είμαι ζωντανός. Το Σαββάτον 20 του Ιούλη η Τουρκία ξεκίνησε με μεταγωγικά πλοία και μετέφερε στρατών στις βόρειες ακτές της Κύπρου, στην Κερίνια, όπου την Αυγή άρχισε να πραγματοποιεί απόβαση στρατιωτικών δυνάμεων. Παράλληλα, η αεροπορία της Τουρκίας βομβάρδιζε περιοχές στην Κύπρο, στη Λευκοσία ιδιαίτερα και στην περιοχή της Κερίνιας, όπου γινόταν η απόβαση. About 3 minutes past 6, 4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus. About 5 of these aircraft passed over in the last 5 minutes. They were guided in by jet fighters, and the very first paratroopers are now hitting Cyprus soil. Over there, Alan. The eastern Mediterranean and the threat of war between Greece and Turkey brought the evacuation of American, British, and UN dependents from the disputed island of Cyprus. Εγώ καθόμουν στην Αμόχωστο. Το όνομά μου είναι Έλλη Χρήστου. Ήμουν 17 χρονών, ήμουν αραβωνιασμένη. Ο αραβωνιαστικός μου πήγε στο στρατό αμέσως. Δεν ήξερα που είναι για 4 μήνες. Όπου έβλεπα στρατιώτη, ρωτούσα που είναι, τι έπαθε, τι έγινε. Δεν τον είδαν καθόλου. Έκανα 6 μήνες να το δω. Μόλις φύγαμε, πριν φύγουμε, πήρα και την πεθερά μου και τον πεθερό μου μαζί μου, γιατί ήταν μόνοι τους. Μείναμε τις πρώτες μέρες σε κάτι υπερβόλια που είχε δεξαμένη. Μπορούσαμε να φάμε φρούτα από εκεί, ντομάτες. Μείναμε 1-2 νύχτες. Μετά πήγαμε σπίτι μας. 3 μέρες και 3 νύχτες μείναμε. Νομίζαμε το κακό τέλειωσε. Όμως δεν τέλειωσε. There's an eerie silence about the once thriving town. Certainly the Greek Cypriots, who make up 4/5 of its population, appear to have given up hope of keeping it out of Turkish hands. At first light, the Turkish jets bombed it, adding to the damage caused by similar attacks 3 weeks ago. They hit empty office blocks and deserted apartments. Whatever the Greek resistance may be in the face of the advancing Turks to the northwest of the city, there's none apparent in Famagusta itself. Θυμάμαι να περνούμε από την Αμόχωστο το βράδυ της 14ης του Αυγούστου, η πόλη να είναι νεκρή,
χωρίς φωτισμό, παντού σκοτάδι. Δεν υπήρχε καθόλου ζωή στην πόλη. Ο κόσμος είχε εγκαταλείψει την πόλη. Και τελευταία που φεύγαμε ήταν οι δικές μας οι μονάδες που αποχωρούσαμε από την περιοχή του μοναστηριού του Αποστόλου Βαρνάβα, όπως είπα πριν, των χωριών Έγκομης, Στήλη και Λιμιά, όπου είχαμε δημιουργήσει έστω την πρόχειρη αμυντική γραμμή. Φύγαμε και δεν ξαναμπήγαμε ποτέ. Από τότε άρχισε άλλος Γόλγοθας. Δεν είχαμε φαΐ, δεν είχαμε ρούχα, δεν είχαμε σπίτι. Μέναμε όπου βρίσκαμε που είχε στέγη, μέναμε προσωρινά. Μέχρι που η κυβέρνηση αναγκάστηκε και έκανε αντίσκηνα και μείναμε περίπου στα αντίσκηνα 1,5 χρόνο. Μας έδινα φαγητό, ρούχα και μέναμε εκεί. Δουλειές δεν είχαμε, προς το παρόν. Ώρα που μιας του κόσμου ήταν στο στρατό. Και το πρωινό της 15ης του Αυγούστου, αν θυμάμαι καλά, εγώ επέστρεψα σπίτι μετά που διάλυσε η μονάδα. Πέρασε από το σπίτι κάποιος συμπέθερος μου, με είδε να είμαι στο σπίτι, μου είπε ότι έρχεται σπίτι να πάρει κάποια πράγματα. Μου έδωσε οδηγίες σαν μεγαλύτερος να βγάλω τα ρούχα τα στρατιωτικά, να βάλω δικά μου ρούχα, να κρύψω το όπλο και τα πυρομαχικά που κρατούσα, και με μετέφεραν και εμένα επιστρέφοντας, και συνδέθηκα με την οικογένεια στην περιοχή του Αγίου Νικολάου μέσα στις βάσεις, όπου θεωρούμαστε ασφαλισμένοι, διότι οι Τούρκοι, ο τουρκικός στρατός, δεν παραβίαζε τα όρια των βάσεων των Άγγλων. Οι πρώτες μέρες μετά τον πόλεμο ήταν οι μέρες που εκτελήθηκε το πιο μεγάλο δράμα του κυπριακού ελληνισμού, διότι πλέον είναι εκτός των σπιτιών του. Έχουμε 200.000 πρόσφυγες, έχουμε καταβλισμούς, προσπάθεια να επιβιώσει όλος αυτός ο κόσμος, και αναμονή. Αρχίζουν εκείνες οι διαδικασίες τάχα για να συνεννοηθείς με την Τουρκία πλέον, η οποία έκαμε αυτό που ήθελε, και ήταν ξεκάθαρο ότι δεν θα συνεννοούμασταν ποτέ. Εμείς θέλουμε 10 μέρες και η καρδιά μας την καρμία να πάμε στο χορκό μας. Πάμε, έσω μας και έρθουμε μέσα στην αυλή μας. Έρθουμε μέσα στην αυλή. Πέθανε η μάμα μας. Η μάμα μου πέθανε. Και πώς ήρθες εδώ πέρα? Μόνη ήρθα. Σχεδόν κάθε μέρα ή κάθε ώρα, μπορώ να σας πω, με ρωτούν που είναι ο παπάς τους και πότε θα έρθει. Εγώ δεν τους είπα την αλήθεια ότι είναι αγνοούμενος, γιατί δεν ξέρω τι θα γίνει, ούτε αν είναι νεκρός, ούτε ζωντανός. Τους λέω ότι είναι στην Αγγλία και θα έρθει. Τα μωρά μου ζουν με την ψευδέστηση ότι κάποτε ο παπάς τους είναι να έρθει. Ήταν που καθένας τι έχει, το σπίτι του, τον οικοκυρκό του. Και τώρα πέφτω χαμέτσι και δεν μπορώ. Θέλουμε να πάμε σπίτι μας, βαρεθήκαμε. Θέλουμε να πάμε έσω μας. Από εκεί και πέρα υπάρχει το θέμα των αδυναμμένων. Τον ανθρώπο δηλαδή που μέχρι σήμερα δεν γνωρίζουμε τι
την τύχη τους. Πολλοί όμως από τους οποίους έχουν ταυτοποιηθεί, έχουν βρεθεί τα οστά τους και μάλιστα έχουν βρεθεί οστά και στις ελεύθερες περιοχές. Είναι πάρα πολύ γνωστό, διότι κάποιοι άνθρωποι εγκυδευτήκαν, εθαυτήκαν χωρίς να καταγραφτούν στοιχεία εκείνες τις δύσκολες μέρες. Είναι όμως μια πτυχή η οποία περιλαμβάνει πάρα πολλές ιστορίες ανθρώπων, ανθρώπινες ιστορίες του πολέμου, για το πώς ένας άνθρωπος δηλαδή χάνεται και αντί να δοθεί η σωρός του στους ανθρώπους του για να το θάψουν, κάποιοι τον κρύβουν, δηλαδή θαύκουν τον πρόχειρα σε έναν μαζικό τάφο και δεν ενημερώνουν κανένα. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα, το οποίο επαναλαμβάνω κάθε φορά που ταυτοποιείται ένας αγνοούμενος, έρχεται στην επιφάνεια μια ολόκληρη ιστορία για το πώς σκοτώθηκε, πώς θαύτηκε και πώς τελικά εντοπίστηκε. Παραμένει όμως το γιατί. Γιατί κάποιοι τον σκοτώσαν, γιατί κάποιοι τον εθάψαν χωρίς να πούν σε κανέναν τίποτε, και γιατί ενώ εγνώριζα ότι εθάψαν εκεί, σε εκείνο το σημείο, τούτους τους ανθρώπους, επέμεναν και επιμένουν για 40 χρόνια να μην λένε, να μην αποκαλύπτουν το σημείο. Ο εκκοφαντικός θόρυβος που δημιουργούν τα μαχητικά αεροσκάφη κατά την επίθεση τους, μπορώ με βεβαιότητα να σας πω ότι βοήθησε στα αυτιά μου ακόμα. Εντάξει, δεν είχα την ατυχία ή την τύχη, μπορώ να πω, να βρεθώ στην πρώτη γραμμή του μετώπου, αφού δεν είχαμε την ανάλογη οργάνωση. Όμως μεταφέρουμε τρομερές εμπειρίες από τον πόλεμο του 1974. Εγώ πάντοτε λέω ότι ο πόλεμος είναι πόλεμος. Ο πόλεμος δεν μπορεί να έχει νικητή. Και πιστεύω ότι και σήμερα αποδεικνύεται στους πολέμους που διεξάγονται και στην περιοχή μας εδώ στην Μέση Ανατολή και αλλού, αν μπορεί κάποιος να πει ότι νίκησε στον πόλεμο ή εγκερδισμένος από τον πόλεμο. Η απώλεια των ανθρώπινων ψυχών που χάνεται στον πόλεμο είναι αναπληρωτή, με όσο μεγάλη επιτυχία και να έχει κάποιον κράτος στον πόλεμο. Κανείς δεν περίμενε να περάσουν τόσα χρόνια και δεν ξέρω και πότε και αν θα πάμε. Όμως η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Καρτερούμε 40 χρόνια πάρα πολλά.